να είναι κοντά μας. Η πρώτη είναι ο Όμιλος ερμηνευτών παραδοσιακών τραγουδιών Κρήτες Ακρίτες και η δεύτερη είναι η χοροδία Νέας Φιλαδελφίας Μελωδή. Είναι οι χοροδίες μας οι οποίες καταφέρνουν εδώ και αρκετά χρόνια να διασώσουν όχι μόνο την ιστορία και την παράδοση, αλλά μεταφέρουν αξίες του παρελθόντος στο σύγχρονο κοινωνικό πολιτισμό, πολιτικό γίγνεσθε. Έχουν κάνει πράξη τις αξίες του ελληνικού πολιτισμού στην ελληνική επικράτεια και μεταλαμβαδεύουν τις νέες γενναίες της πόλης μας ότι οι Μικρασιάτες μετέφεραν στην Ελλάδα μετά από την Μικρασιατική καταστροφή. Υπεύθυνος διδασκαλίας τραγουδιών και διευθυντής χοροδίας και ορχήστρας είναι ο κύριος Σταυρουλάκης Κωνσταντίνος, ο οποίος έχει δημιουργήσει αρκετές χοροδίες ανά την Ελλάδα και το εξωτερικό, όπως Κρήτες Ακρίτες στην Ιερά Μητρόπολη Περιστερίου, Νέας Φιλαδελφίας Μελωδή στην Ενορία μας, Κεντρώας Κρήτης Μελωδή στην Ιερά Μητρόπολη Γορτίνης και Αρκαδίας στο Ηράκλειο της Κρήτης, Κρήτες Ριζίτες στις Μοίρες Ηρακλείου Κρήτης, Ψιλοίτες στην Αθήνα, Κύπρη Μελωδή στην Κύπρο και άλλες. Οι εκδηλώσεις των δύο χοροδιών που συμμετέχουν στη σημερινή μας συναυλία εντός και εκτός της πόλης Φιλαδελφίας είναι πάρα πολλές και οφείλουμε να εξάρουμε τη συμβολή και προσπάθεια όλων των μελών. Όλες αυτές οι προσπάθειες είναι ενέργειες αξιέπαινες που βοηθούν στη διατήρηση αξιακών κωδίκων στην κοινωνία, αλλά και στη διατήρηση της ιδιαιτερότητας του έθνου μας. Σας ευχαριστώ.